αφήνω δυο-τρεις κακοσυντιέριδες που κουλοφόροι πατσί χωρίς αυτά το κάνουνε όλο το μονοπάτσι. Λευτεριά στα ζωγενά! Έλα μάνα όμορφη! Τραβάτε και στα βίντεο! Τραβάτε και στα βίντεο! Και μαγνητόφωνατε! Και αυτό που όμορφες βραδιές μέσα στο θάλασσα έλατε! Έλα Γιώργη, πέσατε μαζεμένα. Παιδιά, στη γεια σας. Το όνομά σου, πώς? Δέσποινα. Λοιπόν, το έχουμε. Για να αγαπήσω κοπελιά Γιώργη, πρέπει να έχει χάρες. Τώρα αν έκαμε εξαρτιά σαν τη Δέσποινα είμαι ελαφρυνή σαν τη... Αυτά είναι σαν φλαμάρες. Όμως, για να αγαπήσω κοπελιά μου, για να αγαπήσω κοπελιά, πρέπει να έχει χάρες. Ανοίξτε πια η κατακρινία, θέλεις να φλαμάρες του ξανά, κοίτα βρίσκεται στη μέση. Για να αγαπήσω κοπελιά πρέπει να έχει αξίες, λέμε. Ανοίξτε πια με λακρινή, αυτά είναι